πρώτη, αδερφοί μου, παραβολή που ακούσαμε σήμερα μετά την πρωτοχρονιά του εκκλησιαστικού έτους. Όπως πολύ γνωρίζουμε, η 1η Σεπτεμβρίου για την Εκκλησία είναι το εκκλησιαστικό έτος και είναι η πρώτη παραβολή μετά το νέο εκκλησιαστικό έτος. Τα προηγούμενα Ευαγγέλια, οι περικοπές των Αγίων Ευαγγελίων δεν αφορούσαν παραβολές. Είναι λοιπόν η πρώτη και θα ακολουθήσουν κι άλλες. Μας λέει και ο Κύριος, όταν ερώτησαν οι μαθητές γιατί ομιλεί με παραβολές, τότε απάντησε ο Χριστός μας και είπε, εμείς με ύψιλον, δηλαδή που είστε κοντά μου, γνωρίζετε τα μυστήρια του Θεού. Οι άνθρωποι όμως που βρίσκονται έξω δεν πολύ γνωρίζουν. Πολλές φορές ακούν και δεν γνωρίζουν τι ακούν. Γι' αυτό λοιπόν ομιλεί πολλές φορές με παραβολές. Μία από αυτές τις παραβολές, αδελφοί μου, είναι και η παραβολή του σπορέως που σήμερα η Εκκλησία μας γιορτάζει. Βεβαίως συνέπεσε και η Κυριακή αυτή η συγκεκριμένη, το οποίο η Εκκλησία μας γιορτάζει την 7η Οικουμενική Σύνοδο των 365 Πατέρων στην νίκαια της Βιτηνίας για αυτή τη φορά, μετέπειτα από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο που έγινε το 350, εδώ μιλάμε για το 787, όταν ξέσπασε μέσα στην Εκκλησία μία μεγάλη αίρεση και ένα μεγάλο πρόβλημα, η λεγόμενη οικονομαχία, για να επικρατήσει και να υπάρχουν σήμερα αυτές οι εικόνες του Χριστού μας, της Παναγιάς μας, του Αγίου μας κλπ. Ερχόμαστε όμως στην παραβολή. Ευγήκε, λέει, ο Σπύρον το σπήρε των σπόρων αυτού. Ποιος είναι αυτός που βγήκε να σπείρει το σπόρο? Μας λέει ότι είναι ένας γεωργός. Ένας γεωργός βγαίνει και αυτή την εποχή να σπείρει τα σιτάρια του και όλα, τέλος πάντων αυτά που πρέπει να σπείρει αυτή την περίοδο. Βγήκε λοιπόν αυτός ο γεωργός και έσπηρε, θα λέγαμε, το σπόρο εκείνον, το οποίο αμέσως ακούμε ότι μέσα σε αυτό το χωράφι, το πρώτο που έπεσε ο σπόρος, το πάτησαν, λέει, οι διαβάτες. Έγινε δρόμος, το πάτησαν εν την οδόν που περάγανε οι άνθρωποι και δεν μπόρεσε να φυτρώσει. Πράγματι, όταν τα σπείρουμε και το πατήσουμε και ξαναπατάμε και κάνουμε τέλος πάντων δρόμο, εκεί δεν μπορεί να φυτρώσει, ούτε μπορεί να καρπίσει αυτός ο σπόρος. Και άλλος, λέει, σπόρος, εκεί που έσπερνε αυτός ο γεωργός, έπεσε, λέει, πάνω στην πέτρα. Και όταν πέφτει απάνω στην πέτρα, δεν έχει τη δύναμη. Μπορεί κάπου να σκάσει, αλλά δεν γίνεται τίποτα, διότι, λέει, δεν έχει εκμάδα, δεν έχει υγρασία. Και άλλοι σπόροι έπεσαν, μας λέει σήμερα, αδελφοί μου, μέσα στα αγκάθια. Φύτρωσαν μαζί και τα αγκάθια και ο σπόρος και σύμπληξαν, θα λέγαμε, τα αγκάθια τους βλαστούς αυτούς και δεν μπόρεσαν να φέρουν καρπόν. Αλλά λέγει όμως πιο κάτω ότι έπεσε και στην γη την αγαθή. Εκεί λοιπόν που δεν ήταν τίποτα από τα προηγούμενα και όταν λοιπόν έπεσε εκεί ο σπόρος, έδωσε καρπόν εκατονταπλασίωνα, 100 φορές δηλαδή το σπόρο του έδωσε, αδελφοί μου. Και ας πάμε να δούμε για λίγο, για 2 λεπτά και να κλείσουμε, τι είναι αυτό το χωράφι. Που αυτό το χωράφι οι άνθρωποι κρεμίσαν τη φράχτη. Διότι όπως γνωρίζουμε, ένας νοικοκύρης έχει το χωράφι του, ωραίο και περιποιημένο, σωστό. Πάει όμως ο κόσμος και πατά τη φράχτη και αφόσον εγκαταλείφθηκε η φράχτη και έπεσε, η φράχτη είναι ο νόμος του Θεού, που εμείς οι άνθρωποι μπαίνουμε μπροστά και λέμε δεν είναι τίποτα αυτό και το κρεμούμε του
Και πάμε πιο πέρα. Τι είναι αυτά τα αγκάθια που συμπνίουν και δεν μπορεί να δώσει καρπό, αδελφοί μου. Είναι αυτός ο βίος που ζούμε μέσα στην αμαρτία πολλές φορές. Πώς θα αποκτήσουμε τα πλούτη και πώς θα κάνουμε υλικά αγαθά, ειδονές και πλούτη και συμπνίγονται μέσα και δεν κοιτάμε καθόλου τι σημαίνει η Εκκλησία και Χριστός. Και πιο κάτω λέγει οι πέτρες αυτοί που έπεσε ο σπόρος πασπλακώνουν πραγματικά καθημερινά βαριά φορτία μέσα στην ψυχή μας και δεν έχουμε το νου μας πώς θα σώσουμε την ψυχή παρά μόνο πώς θα γλιτώσουμε το τομάρι τους. Τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι θα αποδεθούμε, τι θα ντυθούμε, τι θα κάνουμε μόνο για τη σάρκα. Όλα αυτά μόνο για τη σάρκα και για την ψυχή. Γιατί, αδελφοί μου, διότι ο διάβολος εισέρχεται και κάνει όλα αυτά. Αν θέλουμε, και κλείνω, αδελφοί μου, αν θέλουμε πράγματι αυτός ο σπόρος, ο λόγος του Θεού που ακούσαμε σήμερα, να φέρει καρπό εκατονταπλασία μέσα μας για να μπορέσουμε να κερδίσουμε τον παράδεισο και να πάμε εκείνη την ημέρα μπροστά στον Χριστό, να θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο, να του πάμε εκείνον τον καρπό που θέλει ο ίδιος, που αποκομίσαμε από αυτόν τον βίο της ζωής, τότε πρέπει τα αγκάθια, τις πέτρες και όλα και τα πετεινά και όλα που ο νόμος μας είπε σήμερα, να τα καθαρίσουμε, να τα προσέξουμε, να ορθώσουμε πάλι το κτήμα αυτό που λέγεται Εκκλησία, το κτήμα αυτό το χωράφι που λέγεται άνθρωπος που έχει ανθρώπινη υπόσταση και να φτιάξουμε λοιπόν πάλι τη φράχτη και να βάλουμε πάλι τους νόμους μέσα μας και να πράξουμε αυτά που μας λέγει ο Χριστός, αν θέλουμε πράγματι να φέρουμε καρπό και εμείς μπροστά στον Κύριό μας εν την ημέρα εκείνη της κρίσεως. Αμήν.